Στην Κεφαλονιά βρέθηκε ο Υπουργός Εσωτερικών Γιάννης Μιχαλάκης για να διαπιστώσει την κατάσταση που επικρατεί στο νησί μετά το σεισμό των 5,8 βαθμών. Ο κύριος Μιχαλάκης, αφού επισκέφθηκε την περιοχή του Λιξουρίου που είχε υποστεί τις περισσότερες ζημιές στην Κεφαλονιά, συμμετείχε σε σύσκεψη στο Δημαρχείο παρουσία του Περιφερειάρχη Αιωνίων Νήσων Σπύρου Σπύρου, του Δημάρχου Κεφαλονιάς Αλέξανδρου Παρίση, του Αντιπεριφερειάρχη Κεφαλονιάς κ. Σκούρτη, του Γενικού Γραμματέα Πολιτικής Προστασίας Πάτροκλου Γεωργιάδη, σεισμολόγων και άλλων πολιτικών προσώπων του νησιού. Ήρθαμε για να κάνουμε μια πρώτη καταγραφή και να προσπαθήσουμε να αποκαταστήσουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα τις ζημιές. Με το που φτάσαμε στο νησί, πήγαμε κατευθείαν στο Λιξούρι, που σύμφωνα με τα στοιχεία έχει πληγεί περισσότερο από το σεισμό. Επισκεφθήκαμε τα νοσοκομεία, τα γεροκομεία αλλά και διάφορες υπηρεσίες για να δούμε ακριβώς τι έχει γίνει. Υπάρχουν ζημιές, αλλά ευτυχώς που το νησί άντεξε. Δεν θρηνήσαμε θύματα και αυτό είναι το ευχάριστο. Είχαμε μόνο λίγους μικροτραυματισμούς, ενώ τα πρώτα στοιχεία δίνουν 7 άτομα τα οποία τραυματίστηκαν από πτώση αντικειμένων κυρίως. Τα κτίρια άντεξαν, έχουν αναφερθεί μόνο ζημιές από τις δονήσεις, χωρίς να έχουμε κάτι σοβαρό. Βέβαια, πρέπει να γίνουν πρώτα οι έλεγχοι για να διαπιστώσουμε τη στατικότητα. Για τον έλεγχο των κτιρίων, είπε ότι υπάρχει μεγάλος αριθμός μηχανικών που έρχονται από το ΤΕΕ, την περιφέρεια, τον ΟΣΚ, ώστε να ξεκινήσουν άμεσα οι έλεγχοι. Για τον κόσμο που δεν μπορεί να μείνει στα σπίτια του, είπε ότι το Superfast 1 έχει τη δυνατότητα να στεγάσει 700 άτομα. Επίσης, στο νησί καταφθάνει και το Elven Zelos για τον ίδιο σκοπό. Ο ίδιος ανακοίνωσε και τη λειτουργία τηλεφώνου ανάγκης 26710 27311. Παράλληλα, ανακοίνωσε ότι αποκαταστάθηκε πλήρως η υδροδότηση και η ηλεκτροδότηση. Σύμφωνα με το Γεωδυναμικό Ινστιτούτο του Εθνικού Αεροσκοπείου Αθηνών, ο σεισμός καταγράφηκε δυτικά της Αθήνας με επίκεντρο μόλις 8 χιλιόμετρα βόρεια του Αργοστολίου και 6 χιλιόμετρα βόρεια από το Λιξούρι. Το εστιακό βάθος ήταν μικρό, μόλις 10 χιλιόμετρα. Η μεγάλη διάρκεια του σεισμού αναστάτωσε τους κατοίκους σε Πάτρα, κάτω Αχαΐα, Αμαλιάδα, Πύργο, Μεσολόγγι και άλλες περιοχές της Αχαΐας, της Ηλίας, της Ετωλοακαρνανίας που βρίσκονται κοντά στο Ιόνιο Πέλαγος. Θέλω να πω το εξής, ότι πράγματι αυτή τη στιγμή ενισχυμένα συνεργεία από μηχανικούς που έχουν έρθει από την Αθήνα βρίσκονται αυτή τη στιγμή στις περιοχές που έχουν πληγεί και κάνουν αυτοψίες στα δημόσια κτίρια και σε κατοικίες. Το πρόγραμμα ξεκίνησε έχει ξεκινήσει καταρχήν από χθες το βράδυ, όπου είδαμε πρώτα τις δημόσιες υπηρεσίες και μάλιστα με προτεραιότητα τις υπηρεσίες 24ωρου λειτουργίας, δηλαδή νοσοκομεία, κέντρα υγείας. Πέρασαν όλες οι υπηρεσίες από έλεγχο και βγήκαν πράσινες. Ακούστε, περνάνε αυτή τη στιγμή, είναι σε εξέλιξη από χθες. Αυτές οι οποίες έχουν ελεγχθεί, τα νοσοκομεία ας πούμε, είναι θετικά. Είναι πράσινα όλα, μπορούν να γυρίσει ο κόσμος εκεί. Προσέξτε, βρίσκονται σας λέω σε εξέλιξη. Και επίσης γίνονται αυτοψίες εκτός από τα κτίρια, δημόσια και ιδιωτικά. Βρίσκονται και στο οδικό δίκτυο να κάνουν αυτοψίες στους δρόμους όπου υπάρχουν προβλήματα. Υπάρχουν σε ορισμένα σημεία του οδικού δικτύου κατολιστήσεις. Άρα έχουμε ακόμα κλειστούς δρόμους, κύριε Μιχαλάκη. Υπάρχουν βέβαια σημεία. Δηλαδή υπάρχουν ρήγματα, υπάρχουν κατολιστήσεις, υπάρχουν καθυζήσεις. Εκεί λοιπόν υπάρχουν ειδικά συνεργεία, τα οποία μάλιστα εποπτεύει ο κύριος Λέκας και ο κύριος Παπαδόπουλος από τον Οργανισμό της Σεισμικής Προστασίας, όπου έχουν πάει με εξειδικευμένους τους μηχανικούς να κάνουν αυτοψία να δούμε εάν είναι προσπελάσιμη ή όχι. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή, διότι άντεξαν τα κτίρια από τον ισχυρό σεισμό. Ο οικοδομικός κανονισμός με τον οποίο λειτουργούσαν μετά τον σεισμό του 1953 χτίστηκε το νησί, έδειξε ότι άντεξε. Μάλιστα. Έδειξε ότι άντεξε. Και γι' αυτό ήταν το σημαντικό και είχαμε το ευχάριστο γεγονός μέσα σε όλη αυτή την αρχή. Κύριε Μιχαλάκη, έχει κηρυχθεί σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης η περιοχή? Το νησί έχει κηρυχθεί από το πρωί σε κατάσταση εκτάκτου. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει, κύριε Υπουργέ? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό σου δίνει τη δυνατότητα να έχεις κάποιες διαδικασίες ενεργοποίησης, είτε αυτό αφορά σε καταγραφή, αποκατάσταση σημειών, χρησιμοποίησης ιδιωτικών και δημόσιων μέσων εξυπηρέτησης ή τα θέματα της κλιματοδότησης. Σου λύνει τα χέρια σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Θα ήθελα εδώ να σας πω δύο πράγματα τα οποία είναι θετικά για τον κόσμο. Ότι καταρχήν επικοινωνήσαμε με το ΙΚΑ, υπάρχει αναστολή καταβολής τρεχουσών εισφορών και δόσεων για ένα μήνα. Επίσης τα νοσοκομεία, τα 5 ευρώ που δίνουν για έκτακτα περιστατικά για ένα μήνα επίσης δεν θα καταβάλλεται. Mm-hmm. Η Τράπεζα του Πειραιώς μας ειδοποίησε και μας ενημέρωσε ότι για ένα μήνα επίσης όσοι έχουν συναλλαγές με την Τράπεζα και έχουν υποχρεώσεις
για ένα μήνα γίνεται αναστολή. Και γενικώς έχουμε, οι μηχανισμοί του κράτους κινούνται έτσι ώστε να διευκολύνουν την καθημερινότητα των πολιτών. Για ένα μήνα δηλαδή, επί της ουσίας για ένα μήνα παγώνεται. Ναι, γίνεται αναστολή έτσι της καταβολής κάποιων υποχρεώσεων που υπάρχουν. Αναστολή εισφορών λοιπόν, αναστολή πληρωμών στην Πειραιώς μας είπατε. Ακούστε με, και για την Κεφαλονιά και για την Ιθάκη. Μάλιστα. Εντάξει. Και για την Κεφαλονιά και για την Ιθάκη αυτές οι διευκολύνσεις για ένα μήνα. Επειδή ο καιρός χειροτερεύει και επειδή ίσως κάποια σπίτια έχει ο φόβος του κόσμου να μπει σε κάποια από τα, να μπει στα σπίτια του, έχει δημιουργήσει ένα πρόβλημα και επειδή ο καιρός φαίνεται ότι χειροτερεύει, υπάρχει ήδη η ναυτιλιακή τελεία που έχει το Super Fast και το Ελευθέριος Βενιζέλος προσέφερε τα δύο σκάφη. Ήδη το Super Fast βρίσκεται εδώ. Υπάρχουν γύρω στα 400-500 άτομα από την ενημερώνη τα οποία έχουν φτάσει. Το Βενιζέλος, το οποίο θα έρθει αργότερα, έχει διπλάσια χωρητικότητα, μπορεί δηλαδή να φιλοξενήσει περίπου 1.300 άτομα, για να μην υπάρχουν άνθρωποι, μάλιστα, οι οποίοι να είναι εκτεθειμένοι στις δυσμενείς καιρικές συνθήκες. Για όσους έχουν πάθει ζημιές στα σπίτια τους, τι θα κάνετε? Για όσους έχουν πάθει ζημιές στα σπίτια, έχετε σκεφτεί ήδη για αποζημιώσεις κλπ? Γίνεται καταγραφή και από εκεί και πέρα θα ξεκινήσουν οι διαδικασίες που γίνονται για αυτά τα πράγματα. Έχετε καταλήξει σε κάποιο μοντέλο τι θα κάνετε? Όχι, όχι. Αυτή τη στιγμή αυτό που κάνουμε είναι την καταγραφή και αυτό κοιτάζουμε είναι να λύσουμε τα άμεσα προβλήματα της καθημερινότητας των πολιτών για να διευκολύνουμε.